Η μάχη των Θερμοπυλών. Είμαστε στο 480 π.Χ. Είμαι ο Ξέρξης, ο νέος βασιλιάς της Περσίας. Τι λέτε να κάνω μια νέα εκστρατεία εναντίον των Ελλήνων? Οι Έλληνες κάνουν σύσκεψη στον ισθμό της Κορίνθου και αποφασίζουν να αντιμετωπίσουν τους Πέρσες ενωμένοι. Περσικέ, μεγάλε μου στρατέ, τώρα που περάσαμε τον Ελίσποντο, φτάνουμε στην Ελλάδα. Οι Έλληνες κάτοικοι όπου έβλεπαν τον Περσικό στρατό τρόμαζαν και φοβόντουσαν πολύ. Δεν είχαν ξαναδεί ποτέ τόσο μεγάλο στρατό. Εγώ, ο βασιλιάς της Σπάρτης και αρχηγός σας, ο Λεωνίδας, σας δίνω εντολή να κατευθυνθείτε στις Θερμοπύλες. Εκεί θα γίνει η μάχη με τους Πέρσες. Φτάσαμε. Είμαστε μόνο 7.000 Έλληνες. Ας παραταχθούμε για να εμποδίσουμε τους Πέρσες. Είμαι ο Ξέρξης. Λεωνίδα, παραδώστε τα όπλα σας. Μολόν λαβέ. Και η μάχη άρχισε. Οι Πέρσες δεν μπορούσαν στο στενό να πολεμήσουν πολύ μαζί. Όσοι προσπαθούσαν να περάσουν έπεφταν νεκροί. Πέρσες, μη πανικοβάλλεστε. Είμαι εγώ εδώ, ο Εφιάλτης. Εγώ είμαι ντόπιος και ξέρω καλά την περιοχή. Μπορώ να σας οδηγήσω ακριβώς πίσω από τους Έλληνες. Λεωνίδας, αγαπημένοι που συμπολεμιστές, ο στρατός μας θα κυκλωθεί. Όσοι θέλετε μπορείτε να φύγετε τώρα. Έμειναν 700 Θεσποιείς και 300 Σπαρτιάτες. Οι Έλληνες αναγκάστηκαν να δώσουν τη μάχη σε 2 μέτωπα. Και σκοτώθηκαν όλοι. Ο θάνατος τους όμως έμεινε στην ιστορία ως απόδειξη φιλοπατρίας. Είμαι ο Σιμονίδης, ο ποιητής, και έγραψα αυτό το επίγραμμα για να τιμήσω τη θυσία των Ελλήνων. Διαβάτη, πες στους Λακεδαιμονίους ότι εδώ είμαστε θαμμένοι, πιστοί στις εντολές τους. Από την άλλη πλευρά, ο ελληνικός στόλος φιλούσε το Αρτεμίσιο στην Εύβοια για να μην περάσει ο περσικός στόλος νοτιότερα. Εκεί έγιναν κάποιες μικρές συγκρούσεις. Όταν έφτασε η είδηση ότι οι Πέρσες πέρασαν τις Θερμοπύλες, έπλευσε προς τη Σαλαμίνα.